Αλλά η Εσπανιόλ ισοφάρισε την Μπαρτσελόνα. 1-1 τελικό αποτέλεσμα και η Ρεάλ με περισσότερο αέρα στην κορυφή. Θα κερδίσει τη Ρεάλ με την Μπαρτσελόνα και δεν θα έχουμε πρόβλημα. Νίκος Κορόβιλας και ένας εκλεκτός καλεσμένος. Κάθε φορά χαιρόμαστε που είναι εδώ μαζί μας. Βασίλης Ορφανός. Καλή χρονιά. Και καλή χρονιά από μένα. Παρόλο που δεν μας βρίσκει στα μέρη μας στην έρημο στην Ατακάμα. Στενοχωριέσαι? Λίγο ναι, γιατί έγινε όλη η προετοιμασία και όλη η προσπάθεια. Είχαμε δηλώσει συμμετοχή. Μας είχε διαλέξει η διοργανώτρια Λέσχη από τους 300 που δηλώσανε συμμετοχή φέτος στις μοτοσικλέτες. Διάλεξε τους 200 καλύτερους και ήμασταν μέσα στους 200 καλύτερους του πλανήτη που θα δίναμε τον καλύτερό μας σε αυτό μες στον αγώνα. Αλλά η ζωή συνεχίζεται. Έτσι, αισιοδοξία. Νίκο. Είμαστε στη μέση του Ντακάρ, 34ο τον αριθμό. Είχαν σήμερα διάλειμμα και ξεκούραση στο Κοπιάπο και ξεκινάνε τώρα για τα υπόλοιπα 3.810 χιλιόμετρα. Αγώνας επιβίωσης, κανονικός. Θα δούμε τι έχει γίνει τώρα στο πρώτο βίντεο μέχρι τη μέση του αγώνα. Και από εκεί μετά έχουμε τον καλύτερο οδηγό για τον Ντακάρ, Βασίλης Ορφανός. Θα μας τα πει καλύτερα. Θα μας τα πει επόμενα με το βίντεο λοιπόν και επιστρέφουμε σε λίγο εδώ με Βασίλη Ορφανό. Το πρώτο μισό του Ραλ Ντακάρ έχει ήδη περάσει στην ιστορία, αφήνοντας πίσω του 48 πληρώματα από τα 171 αυτοκίνητα που εκκίνησαν την τιτάνια αυτή προσπάθεια, 60 αναβάτες στις μοτοσυκλέτες από τους αρχικούς 185, 12 κουάντα από τα 33 και μόλις 5 από τα 76 φορτηγά που πέρασαν την αφετηρία στην Αργεντινή. Τα πληρώματα των 123 αυτοκινήτων, τα 71 των φορτηγών, αλλά και οι 125 αναβάτες στις μοτοσυκλέτες, όπως και οι 33 των Quad, είχαν την ευκαιρία να πάρουν μια ανάσα στο ρεπό της Κυριακής, προτού ρηθούν στη μάχη επιβίωσης των 3.810 χιλιόμετρων που υπολείπονται μέχρι τον τερματισμό στην πρωτεύουσα του Περού, τη Λίμα. Η μάχη στην κατηγορία των αυτοκινήτων αναμένεται συναρπαστική, αφού τους 6 πρώτους οδηγούς χωρίζουν μόλις 42 λεπτά και 54 δευτερόλεπτα. Ο ζωντανός θρύλος του Ντακάρ, Στεφάν Πετερανσέλ, έχει προβάδισμα 11 λεπτών και 22 δευτερολέπτων έναντι του συναθλητή του στη μήνη, Κριστόφ Χόλοουζικ, ο οποίος μάλιστα πήρε την παρθενική του νίκη σε ειδική στο 5ο ετάπ. Στην τρίτη θέση, 13 λεπτά και 9 δευτερόλεπτα μακριά από την κορυφή, βρίσκεται ο Αμερικανός Ρόμπι Γκόρντον με Χάμερ. Ο Νάνι Ρώμα με Μίνι, ο Ζινιέλ Ντεβιλιέ με το Γιώτα και ο περσινός νικητής Νασέρα Λατίλια με Χάμερ συμπληρώνουν την πρώτη εξάδα. Η μάχη στις μοτοσυκλέτες έχει, αν μπορεί να το πει κάποιος αυτό στο Ντακάρ, δύο μεγάλα φαβορί. Ο Κυρίλ Ντεσπρέ που προηγείται και ο Μάρκο Μά που υπερασπίζεται τον τίτλο του, αμφότεροι με KTM, δείχνουν να βρίσκονται σε δικό του αγώνα, με τη μεταξύ του διαφορά να βρίσκεται στα 7 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα. Ο Γάλλος θα έχει το πλεονέκτημα να μην παίρνει πολλά ρίσκα, ενώ ο Ισπανός, αν θέλει να διατηρήσει τα κεκτημένα, θα πρέπει να ξεκινήσει απανωτές επιθέσεις, πράγμα στο οποίο είναι πάρα πολύ καλός. Ο Πορτογάλος αναβάτης Yamaha, Έλντερ Ροντρίγκες, που βρίσκεται στην τρίτη θέση της γενικής, απέχει 49 λεπτά και 39 δευτερόλεπτα από την κορυφή. Στα Quad, ο Αργεντίνος Αλεχάνδρο Πατρονέλη με Yamaha σέρνει το χώρο, έχοντας πίσω του τον συμπατριώτη του και επίσης αναβάτης Yamaha Τόμας Μάφεϊ. Η διαφορά που τους χωρίζει είναι 58 λεπτά και 53 δευτερόλεπτα, γεγονός που δίνει προβάδισμα στον επικεφαλής γενικής κατάταξης. Στην τρίτη θέση βρίσκεται ο αδελφός του πρωτοπόρου, Μάρκος Πατρονέλη, και αυτός με Yamaha, αλλά και 1 ώρα 21 λεπτά και 35 δευτερόλεπτα μακριά από την κορυφή. Στην κατηγορία των φορτηγών, ο Γκέραρντ Ντερόι με Ιβέκο μπορεί να παίρνει τη μία ειδική μετά την άλλη, όμως δεν έχει καταφέρει να χτίσει διαφορά ασφαλείας από τους διώκτες του. Ο Τσέχος Αλί Λοπρέ με Τάτρα τον ακολουθεί με διαφορά 17 λεπτών και 10 δευτερολέπτων, ενώ ο Ολλανδός Χαν Στέισι με Ιβέκο κλείνει την πρώτη τριάδα απέχοντας 33 λεπτά και 14 δευτερόλεπτα μακριά από την κορυφή της κατηγορίας. Οδηγοί και αναβάτες έχουν ήδη διανύσει 4.563 χιλιόμετρα από τα συνολικά 8.373. Απομένουν ακόμα 3.810 χιλιόμετρα μάχης για την τελική επικράτηση, αλλά και την επιβίωση μέχρι τον τερματισμό του δυσκολότερου αγώνα του μηχανοκίνητου αθλητισμού στο Περού, με τις μάχες ανάμεσα στους σύγχρονους μονομάχους, αν μη τι άλλο, να αναμένονται συναρπαστικές μέχρι το τελευταίο μέτρο. Αγώνας επιβίωσης πραγματικά, έτσι όπως είπε και ο Νίκος Κορόβιλας πριν. Ακριβώς έτσι, είναι από τους αγώνες που πρέπει να ξεπεράσεις τα όρια σου πολλές φορές μέσα στη μέρα. Και αυτό γιατί περνάς από ακραίες καταστάσεις με δύσκολα τερέν μέσα στην έρημο, με πολλή πέτρα, με υψόμετρο μεγάλο, ειδικά τώρα στη Λατινική Αμερική, περνώντας τις Άνδεις που αγγίζει ο δρόμος στα 5.000 μέτρα ύψος, με έλλειψη οξυγόνου. Η έκτη ειδική αναβλήθηκε, αν δεν κάνω λάθος. Είχε χιόνι και βροχή και θεώρησαν σωστό να την ακυρώσουν για να μην υπάρξουν επικίνδυνες καταστάσεις στους οδηγούς και αναβάτες. Το περάσανε κονβόι. Στα 4.700 μέτρα πολλά συμβαίνουν και δει αυτό που είπε έλλειψη οξυγόνου. Έλλειψη οξυγόνου και πάρα πολύ κρύο, που φανταστείτε ότι με τη μηχανή οι αναβάτες της μοτοσυκλετών όταν κινούνται σε αυτά τα υψόμετρα με αυτό το κρύο, είναι σαν να οδηγάς χωρίς να αισθάνεσαι τα χέρια σου, πόδια σου. Εδώ τι βλέπεις? Εδώ βλέπω από τον Ντακάρ του 2005 που τερματίσαμε στη Λα Κρόξ στη Σενεγάλη, και εδώ η νίκη μας το 2003. Αυτό το ξεχνάμε, ότι έχουμε κερδίσει στον πιο δύσκολο αγώνα. Έχει κάνει μια εκπληκτική εκπομπή ο Δημήτρης Χατζηγεωργίου Σπορ Ιστορίες, το θυμάσαι καλύτερα από μένα, με πολύ ωραία γυρίσματα και πλάνα από εκείνο όλα αυτά. Σαν αυτά που βλέπουμε τώρα. Αυτό που είχε κάνει ο Βασίλης, πέρα τώρα από οτιδήποτε άλλο, δεν είναι υπερβολή να πούμε ότι ήταν άθλος, γιατί ήταν η πρώτη του χρονιά στην Ντακάρ, ρούκι δηλαδή, και πήρε την κατηγορία του.
Και με πόλεμο αρκετό που δεν τα λέει, από τους Γάλλους που ήταν στην ίδια ομάδα και διάφορα άλλα. Αλλά τα καταφέρα. Βασίλη, Ελληνική ψυχή. Ψυχή, αλλά τι άλλο χρειάζεται για να ανταπεξέλθεις? Από ένα σημείο και μετά αυτό θέλω να πω ότι ειδικά για τους αναβάτες στις μοτοσικλέτες, επειδή είναι άγνωστη η διαδρομή και αυτή είναι η μεγάλη δυσκολία του Ντακάρ, κινείσαι με πολύ ψηλές ταχύτητες σε τερέν που δεν ξέρεις τι υπάρχει μετά το επόμενο μέτρο. Πόσο μάλλον για κάτι χιλιάδες χιλιόμετρα που είναι αγώνας για 20 περίπου μέρες. Αυτό λοιπόν κάνει πολύ δύσκολο το έργο των αναβατών. Εν τω μεταξύ δεν υπάρχει συνοδηγός σε εμάς για να μας λέει πώς να κινηθούμε κάνοντας την πλοήγηση που είναι πολύ σημαντικό. Και αυτό έχει σαν αποτέλεσμα ο οδηγός της μοτοσυκλέτας να πρέπει να κάνει και πλοήγηση. Εκτός του ότι πρέπει να είσαι και καλός μηχανικός σε κάποιο πρόβλημα που μπορεί να σου δημιουργηθεί και εσύ πρέπει μέσα σε πολύ μικρό χρόνο, γιατί ο χρόνος μετράει, είναι αντίπαλός σου, να λύσεις το πρόβλημα. Ο συνδυασμός αυτών των τριών πραγμάτων ήρεμος και τυχερός και όμως. θέλει απόλυτη αυτοσυγκέντρωση. Έτσι. Και να πούμε ότι από ένα σημείο και μετά, βλέπετε και στα πλάνα, οδηγάς όρθιος, το 80% οδηγάς όρθιος. Και αυτό είναι πολύ δύσκολο. Η συγκέντρωση είναι πολύ σημαντική γιατί αν χάσεις την αυτοσυγκέντρωσή σου, τότε έρχεται το μοιραίο. Και έχουμε ξαναπεί και από εδώ, από αυτή την εκπομπή, ότι ένα μέτρο πιο αριστερά μπορεί να σε οδηγήσει στο θάνατο. Και ο Νίκος είναι εδώ για να μας πει ότι είχε κι άλλο ένα θύμα φέτος στον Ντακάρ την πρώτη μέρα, έναν αναβάτη. Και ένα μέτρο πιο δεξιά μπορεί να μην συμβεί κάτι. Αφρική ή Λατινική Αμερική? Εγώ προτιμώ την Αφρική για ένα όμως λόγο. Λόγω της ερήμου Σαχάρα, που η Σαχάρα είναι μαγική και είναι πολύ δύσκολο να την περάσει. Όμως και στη Λατινική Αμερική, περνώντας την Αντακάμα, που είναι το πιο άνυδρο μέρος στη γη, έχει να βρέξει πάνω από 20.000 χρόνια. Και οι Άνδεις κάνουν τον αγώνα πραγματικά, έχει μείνει η ονομασία Ντακάρ και ας έχει αλλάξει ήπειρο, αλλά κάνουν τον αγώνα να είναι πάλι ο πιο δύσκολος στη γη. Το αγαπημένο μου με 100 χιλιόμετρα την ώρα, οι 0 βαθμοί Κελσίου, πόσο είναι για εσάς? -30. -30. Είναι πολικό ψύχος και αυτό να πρέπει να κινηθείς. Φανταστείτε ότι μια αγωνιστική μέρα μπορεί να ξεκινήσει 2 ώρα τα ξημερώματα. Γι' αυτό έχει και πάρα πολύ κρύο, γιατί στην έρημο πέφτει η θερμοκρασία το βράδυ στους 0 βαθμούς Κελσίου. Και μετά στη διάρκεια της μέρας στους συν 40, συν 45. Και δείτε αυτές τις ακραίες θερμοκρασίες, τη διαφορά, πόσο δύσκολο κάνουν το έργο, ειδικά των αναβατών στις μοτοσικλέτες. Φέτος είχε μια περίπτωση στην τελευταία ειδική, στο 7ο ετάπ, ο Αλέν Ντουκλό, τον ξέρεις κιόλας. Είναι φίλος συναθλητής και τρέχουμε με την ίδια ομάδα, με την ίδια μοτοσικλέτα, με ίδια μάρκα μοτοσικλέτας. Είχε ένα πρόβλημα σε κάποια σωλήνα στη μοτοσικλέτα του, άρχισε να τη λύνει, βρίσκει τη σωλήνα που θέλει, πάει να βρει ανταλλακτικό, την ώρα που γυρνάει του λείπει φέρινγκ, το κυρίως φέρινγκ, του λείπει το καινούριο και μεγάλο τεπόζιτο βενζίνης και η σέλα. Δένει ό,τι μπορεί, του δίνει ένας άλλος τοπικός μία σέλα από ένα εντούρο, την περνάει πάνω και αρχίζει μέσα στη νύχτα να προσπαθεί να φτάσει στον προορισμό. Το έχεις πάθει? Ναι, θα σας πω τι έγινε. Πραγματικά, και αυτή είναι μια πολύ μεγάλη διαφορά σε σχέση με την Αφρική και τη Λατινική Αμερική. Στην Αφρική δεν μπορεί να μην συναντήσεις κανέναν για πάρα πολλές ώρες. Στη Λατινική Αμερική ο κόσμος είναι τόσο διαφορετικός, είναι πιο φιλικός και επειδή συνορεύουν κάποιες μεγάλες πόλεις κοντά, κάποιοι το κάνουν και σαν ταξιδιωτικό προορισμό, να δουν τον αγώνα μέσα στην έρημο. Γι' αυτό λοιπόν ήταν πολύ τυχερός που συνάντησε κάποιους τοπικούς αναβάτες και τον βοηθήσανε. Του έδωσε ένας μάλιστα τη σέλα του από το μηχανάκι του και έτσι μπόρεσε να συνεχίσει. Γι' αυτό μην σας κάνει εντύπωση ότι βρέθηκε κόσμος μέσα στην έρημο, ήταν γιατί το παρακολουθούν πάρα πολύ τον αγώνα. Είναι χαρακτηριστική η δήλωσή του, το τονίζω αυτό, γιατί λέει: πολλές φορές έπεσα, πολλές φορές είπα να τα παρατήσω, αλλά κάτι με τράβαγε. Θέλω να δω το Περού. Δηλαδή αυτή η ανάγκη να πάνε να τερματίσουν. Δηλαδή δεν έχει σημασία ποια θέση θα πάρεις. Αν τερματίσεις, είσαι ήρωας. Ενδιαφέροντα να ανανεώνουμε το ραντεβού μας, γιατί θέλω να ξαναμιλήσουμε για όλα αυτά και μόλις τελειώσει το Ντακάρ. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Βασίλη, που είσαι μαζί μας. Ευχαριστώ και με την ευκαιρία θέλω να ευχαριστήσω όλη μου την ομάδα που με στήριξε φέτος. Και αυτό γιατί από την Ελλάδα να οργανώνεις Ντακάρ είναι πολύ πιο δύσκολο από το να πας να τρέξεις. Σωστό. Και αυτό δεν θέλω να μην το ξεχνάμε, γιατί είναι σημαντικό άνθρωποι να σε στηρίζουν και να προσπαθείς να πας παρακάτω. Θα έχουμε την ευκαιρία να μιλήσουμε πάλι για όλα αυτά. Ευχαριστούμε πολύ, Βασίλη. Και τους δύο. Λοιπόν, κάπου εδώ εμείς φτάσαμε στο